Πώς πάει η προεκλογική δραστηριότητα, κυρία Δαφέρμου? Η αλήθεια είναι ότι αποτελεί μια μεγάλη ευκαιρία για εμάς, οι οποίοι έχουμε αποφασίσει να εκτεθούμε ενεργά σε αυτή την εκλογική διαδικασία, να έρθουμε σε πολύ στενότερη επαφή με την κοινωνία, με όλες τις κοινωνικές ομάδες, με όλες τις ηλικίες, να πιάσουμε ξανά το νήμα σύνδεσής μας με την κοινωνία και να αφουγκραστούμε πραγματικά τα ζητήματα που την απασχολούν. Ως μια τέτοια ευκαιρία το βλέπω κι εγώ. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη που μετέχω σε αυτή την προσπάθεια, όπως μου ζητήθηκε από τον Νίκο Ανδρουλάκη και το Πασόκ, για να χτίσουμε ένα νέο συλλογικό σύγχρονο ευρωπαϊκό όραμα για το νησί μας, για τη χώρα μας, μέσα στην ευρωπαϊκή μας οικογένεια. Πόσο σημαντικές είναι οι ευρωπαϊκές εκλογές και γιατί θα πρέπει να συμμετέχουμε σε αυτές στις 9 Ιουνίου, κυρία Δαφέρμου? Ξέρετε, πολλοί θεωρούν ότι οι ευρωπαϊκές εκλογές είναι εκλογές ίσονος σημασίας και γι' αυτό τις αντιμετωπίζουν με μια χαλαρότητα, ίσως και με μια προθυμία να συμμετέχουν σε αυτές μέσα από την ψήφο τους. Οπωσδήποτε υπάρχει μια αμφιδρομία και μια αλληλουχία μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και εσωτερικής πολιτικής σκηνής κάθε κράτους μέλους. Δηλαδή, η Ευρώπη με κάθε πολιτική που ασκεί, με κάθε της απόφαση, απολύγει στην καθημερινή ζωή κάθε κράτους μέλους, κάθε Ευρωπαίου πολίτη. Και αντίστοιχα, η εσωτερική πολιτική σκηνή εμφατικά καθοδηγεί την απόφαση των πολιτών αναφορικά με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Επομένως, είναι μια ευκαιρία να ενδυναμώσουμε τη φωνή μας στα κέντρα λήψης της απόφασης, να καταφέρουμε να διαδραματίσουμε σημαντικό ρόλο, να διαμορφώσουμε τις εξελίξεις και όχι απλά να τις ακολουθήσουμε. Από αυτή την άποψη, οι ευρωπαϊκές εκλογές είναι πάρα πολύ σημαντικές. Οι προκλήσεις πάρα πολλές. Και για την επόμενη περίοδο, σε ένα κλίμα γενικότερης αβεβαιότητας, τόσο στα γεωπολιτικά, στα ενεργειακά, με μια ακρίβεια η οποία δεν βλέπουμε να υποχωρεί. Αντιθέτως, τα μηνύματα λένε ότι θα συνεχιστεί. Το δημογραφικό επίσης ένα τεράστιο πρόβλημα, το οποίο έχει αναδείξει και στο πρόγραμμά του το Πασόκ. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας, κύριε Κουρκουλέ. Αυτή τη στιγμή στην ευρωπαϊκή μας οικογένεια οι συσχετισμοί οι οποίοι έχουν διαμορφωθεί ουσιαστικά καθοδηγούνται από συντηρητικές δογματικές πολιτικές. Αυτό θέτει σε αμφιβολία την ισοτιμία μεταξύ των κρατών μελών, καθώς ως κριτήριο ισχύως τίθεται ουσιαστικά η χρηματοδοτική επάρκεια των κρατών και όχι το ευρωπαϊκό όραμα για την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση και την αλληλεγγύη μεταξύ των λαών. Αυτές οι πολιτικές σίγουρα μετακυλίονται και στην εσωτερική πολιτική σκηνή. Βλέπουμε ότι η συντηρητική κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ουσιαστικά ευαγγελίστηκε ένα νέο υπόδειγμα πολιτικής ηθικής και πρακτικής. Δημιούργησε ένα αφήγημα για οικονομική ανάπτυξη και ασφάλεια, το οποίο δυστυχώς βλέπουμε ότι δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Αυτή τη στιγμή η χώρα μας είναι δεύτερη από το τέλος σε αγοραστική δύναμη σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η ακρίβεια αυξάνεται με ρυθμούς αλματώδεις, ήδη φτάνει στο ποσοστό του 32%. Βλέπουμε ότι οι νέες θέσεις εργασίας αφορούν τουλάχιστον σε ημιαπασχόληση, ενώ αντιλαμβανόμαστε ότι ο πληθωρισμός στα τρόφιμα είναι 7,7%. Αυτά τα μηνύματα οπωσδήποτε δεν μαρτυρούν κάποια οικονομική ανάπτυξη, την οποία ευαγγελίστηκε η Νέα Δημοκρατία. Αντίστοιχα, στα ζητήματα ασφάλειας, βλέπουμε πρόσφατα γυναίκα να δολοφονείται έξω από το αστυνομικό τμήμα. Παρακολουθήσαμε το καλοκαίρι καταδρομική επίθεση των χούλιγκανς στο εσωτερικό της Αθήνας, στο κέντρο της Αθήνας, και δυστυχώς οι πολίτες αισθάνονται ανασφαλείς. Αναφορικά με τα τέμπη, δυστυχώς έχουμε παρακολουθήσει μια μεθοδική και επιχείρηση συγκάλυψης που διεξήγε καιρό τώρα η Νέα Δημοκρατία, ώστε να μην διαλευκαθούν τα αίτια και οι ευθύνες οι οποίες οδήγησαν στην τραγωδία. Όλη αυτή η κατάσταση δυστυχώς δεν τιμά τη χώρα μας τόσο στην ευρωπαϊκή μας οικογένεια, όσο και αναφορικά με την αξιοπιστία του πολιτικού συστήματος. Οι πολίτες δυστυχώς έχουν χάσει την εμπιστοσύνη τους και γι' αυτό θεωρώ ότι ένα ισχυρό επίδικο των ερχόμενων, των επικείμενων ευρωπαϊκών εκλογών είναι οι πολίτες να αισθανθούν ξανά ασφαλείς
μέσα από ένα ισχυρό κράτος δικαίου, από ένα ισχυρό κοινωνικό κράτος, μέσα από ισχυρούς θεσμούς δικαιοσύνης, υγείας και εκπαίδευσης, ώστε να αντιληφθούν ότι σε αυτή τη χώρα υπάρχει προοπτική αξιοπρέπειας, δράσης και αλληλεπίδρασης. Κύριε Δαφέρμου, ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, ο κ. Ανδρουλάκης, έχει πει ότι ο στόχος για το κόμμα είναι η δεύτερη θέση και ότι αν δεν έρθει αυτή η δεύτερη θέση, τότε θα μιλάμε για μια ήττα. Μια μεγάλη ήττα για το ΠΑΣΟΚ, που αυτό όμως τι θα σημαίνει, τι θα μπορούσε να σημαίνει για το κόμμα? Θεωρώ μέσα από την πορεία μου, μέσα σε αυτή την προεκλογική περίοδο, στο πλαίσιο αυτής της περίοδου, αντιλαμβάνομαι ότι είναι μια πολύ κρίσιμη για τη χώρα εκλογική διαδικασία. Πρέπει να αναδειχθεί ότι το ΠΑΣΟΚ αποτελεί έναν ευρύ και εκτεταμένο ζωτικό χώρο για όλους τους προοδευτικούς πολίτες. Οι προοδευτικοί πολίτες μπορούν να εκφραστούν μέσα από τις πολιτικές θέσεις, πολιτικές προτάσεις για τα κέρια ζητήματα της κοινωνίας, όπως τις θέτει το ΠΑΣΟΚ. Δεν μπορεί να αποτελέσει το καταδρομικό lifestyle του κυρίου Κασελάκη, ο οποίος με μεγάλη ευκολία μας πληροφορεί για σημαντικές πτυχές της προσωπικής του ζωής, αλλά αποφεύγει να μας αποκαλύψει το πόθεν έσχες του. Δεν μπορεί αυτό να αποτελεί η εναλλακτική πρόταση απέναντι στον δογματισμό, τον νεοσυντηρητικό δογματισμό του κυρίου Μητσοτάκη. Θεωρώ λοιπόν ότι σε αυτές τις εκλογές όντως το ΠΑΣΟΚ μπορεί να αποτελέσει μια συνεκτική πολιτική πρόταση κυβερνησιμότητας για την επόμενη ημέρα. Χωρίς να θέλω να κινδυνολογήσω, πιστεύω ακράδαντα ότι, όπως είπε και ο πρόεδρος Νίκος Ανδρουλάκης, εάν αυτό δεν συμβεί, τότε οι προοδευτικοί πολίτες θα συνεχίζουν να ασφικτιούν μέσα στο νεοφιλελεύθερο δογματισμό του κυρίου Μητσοτάκη. Πιστεύω λοιπόν, και το πιστεύω ακράδαντα, αποτελεί πεποίθησή μου, ότι το ΠΑΣΟΚ θα είναι δεύτερο κόμμα στις επερχόμενες ευρωπαϊκές εκλογές και σίγουρα θα αποτελέσουν μια δυναμική κυβερνησιμότητας για τις επερχόμενες εθνικές εκλογές. Να σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας στο Επίκεντρο και στη Νέα Τηλεόραση Κρήτης και να ευχηθώ καλή επιτυχία.